Άνοιξε την πόρτα, ρε. Μίλα. Πελώνης, Χάρης, Boom Team, Master... Του MM. Ναι, εντάξει. 60. Ολό, φάνηκε ολό. Ναι. Δείξω πάρα. 5. 20. Ξουρνούσα λίγο τώρα. Δεν θέλω να Αυτό. τα πράγματα. Πριν τα άσχετα πράγματα, εγώ να πω κάτι. Ναι. Πόση ώρα περίπου 20 λεπτά. Τρελάθηκες που κόψει το αίμα. Λες να την πάρω. Ξέρω εγώ, άμα νομίζεις ότι θα τα καταφέρεις. Έτοιμος. 3 έχεις εσύ, 2, 1. Άντε πάμε, αγόρι μου. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Μια χαρά, άλλα 12. Ένα, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, άλλα 4. Μόνο 4 είναι. 1, 2, άλλα 2. Κάντα να φύγεις, έλα. 1. Μπράβο, ρε. Πάμε. Τίποτα, ψέμα τώρα. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19. Πολύ ωραία. Θα σου πω όταν είναι για το... 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, μισό λεπτό, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, πάμε για 40, έλα. 36, 37, κάνε, 38, κάνε, 39, κάνε, κι άλλο, 41, time. Κράτα λίγο να αλλάξει κιλά να φαίνονται. Το κάνε τελείω. Δείξε κιλά. Έλα εδώ, κάτσε. Κάτσε πέρα να γυαλίζει. Όλα αυτά το βάζω θέλω να δείξει. Ναι, αλλά δεν φαίνεται καλά, κάτσε γιατί γυαλίζει. Εντάξει, θα φανεί από την άλλη. Έλα από εδώ. Ναι. Θα είναι μια μαυρίλα, δεν είναι φως. Δείξτε το ξεστή, δείξτε το πριν το βάλεις. Έχει μισό λεπτό. Στα 15 πες μου. Δεν φαίνεται. 15. Πάμε για 30 pull-up. Σε 5, 3, 2, 1, πάμε. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11,
12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Μπράβο ρε, μπράβο ρε. Άλλα 10. Πάμε. 10 είναι. Έλα, κάτα 5-5, μην κάθεσαι. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Μπράβο ρε. Μπράβο. Έλα, θα τα έχεις. 15 front, έλα. Άνοιξε την κομπλετική. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Πάμε. 11, 12, 13, 14. Κάτω. Φύγαμε, κομπλετική. Μπράβο, ωραία. Έχεις 1-15. Πάμε. Θα μπεις να κάνεις και μπέρμπι, έλα. Τράβα. Θα την κλείσει την κομπλετική τώρα. Πάμε. Πάμε. Τραβά, τραβά. Πολύ ωραία, πολύ ωραία. Πάμε. Έχεις μισό λεπτό. Πάμε. Έλα, με τώρα, την κλείσει την κομπλέτη, κυρία. Τράβα, 5 δερμίδες είναι. Τράβα. Τράβα. Τράβα, 10 δεύτερα. Έλα, να τις κάνεις. Πάμε. 5. Time. Το ίδιο, βάλουμε άλλα 5. Σωστή, δείξω λίγο πριν το βάλεις αν είναι. Εδώ που έχει φως, ωραία. Εντάξει, εντάξει, ναι. Ωραία. 20 δεύτερα. Μη δίνεις την κομπλετική μετά. Όταν μπεις στην μπάρα. Σε 10. Όχι, 15 pull-up. 15 pull-up, 10 thruster, 20 θερμίδες. Και μετά πόγκο. Πάμε. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, άλλα 7. Μικρή ανάσα. Ναι, μπες να φύγεις από εδώ, ρε. Κάντε 4-3, δεν πειράζει. Ναι. Μην κάθεσαι πολύ Για να εκεί. σπάσει περισσότερο με λίγο, γιατί αλλιώς κάθεσαι πολύ. 1, 2, 3, άλλα 4. Μικρή ανάσα, τι πάμε. Μπες να φύγεις από το χαρί. Έλα, αγόρι μου. 4 είναι. Πάμε. 1, 2, άλλα 2. 1, κάτω. Μπράβο. Πάμε για θράστερ. Έλα, θα τα έχεις. 10 θράστερ είναι. Πάμε. Πάρε, πιάσε. 1, 2, 3,
4. 5, αλλά 5 είναι. Πάμε. 6. 7. 8. 9. Μπράβο ρε. Πάμε. Μια χαρά είσαι, έλα. Όλα τελειώνει. Πόσο? Έχεις ακόμα ένα 15. Τράβα. Πάμε. Δεν μπορώ. Σταμάτα γλυκά. Όχι, όχι. Δεν μπορώ. Τι δεν μπορείς. Πάμε ρε. Τράβα, ό,τι κάνεις. Γερές, σιγά αλλά χειρά. Και δυνατά. Χέρια μου, ναι. Έχεις ένα 45 ακόμα. Περιπλοκό. Τι Μπερδεύτηκα. ένα 15 μου λες. Μπερδεύτηκα, πάμε. Με γάμισες. 2-15 ήταν. Έλα, έλα, τράβα. Τράβα, τράβα. 20 είναι πάλι. Ναι, πάλι. Ένα, τις κάνεις. Άλλες 10. Πάμε. 6. Τώρα 6. Φύγε από εκεί. Ένα λεπτό ακόμα τώρα. Πάμε. Πάμε. Τραβά. Τραβά. Κατέβα και πέσει. Ένα. 2. 3. Κι άλλο ένα, κάτω, κάτω, κάτω. 4. Κράτα. Είσαι σίγουρος ότι ήταν τόσο ωραία. Μέχρι το 12. Α. Γι' αυτό μπερδεύτηκα. Δεν ξέρω. Ας με μου βάλει 100. Βλέπουμε. Έχουν 3 time. Το 15 πρέπει. Έλα να δείξουμε κιλά. Έδειξε κιλά. Αν όλος θα πρέπει να δείξω και το χάρι. 10. Δείξε και να δείξουμε την μπάρα. Την πάρε ίδια, δεν ξέρω. 10. Και 10. Στο 13 μισό είσαι. Έχεις ακόμα 1,5. Όλα πάνε καλά, όλα πάνε καλά. Την άλλη φορά το έχεις κάνει καλύτερα χειρότερα, θυμάσαι. Χειρότερα, χειρότερα. Έχει πάει πολύ καλύτερα. Τι να κάνεις συγκεκριμένα, να κάνεις τόσο μετά το 15. Εντάξει, πάστηκα στο δεύτερο πάλι. Τι? Να κάνω. Στο δεύτερο. Εντάξει, προηγούμενη φορά δεν έχεις κλείσει το ρόγο, τώρα το κλείσεις. Τα αυτοθυμίες. Έχεις 50 δεύτερα ακόμα. Και Στο λέω. Σήκω, σήκω.
Σηκώστε να κάθεσαι γιατί δεν θέλεις να κάνεις και ανεβάσματα. Κούρι. Έχω φτιάξει στρατηγική μου. Αν μπορείς, πέτα στα μαξιλάρια. Αυτό είναι ένα clean push press, front squat push press. Ένα clean, ένα και στο split. jerk, ένα front, ένα jerk. Σε 15, αυτό ξεκινάει να μετράει. Άστο. Πόση λεπτά, 3 λεπτά δεν έχει πάλι. Ας το δούμε. Ξεκίνησε. Πολύ ζαλάω, βλέπω. Μμ. Πολύ ζαλάω. Έχετε πατράχια εδώ, γύρω. Έχει καρποράκι πίσω. Τρελάνε, βέβαια. Φοβερό. Εντάξει, γράψω. Αν ήταν μόνο 100, έχεις βάλει 110, να κάνεις το πρώτο 110 και το δεύτερο 80. Βάλτε 10. Κάνω μαλακιά. Βάλτε αυτά που φαίνονται. Ωραία. Απλά συγκεντρωμένο, σιγά σιγά σφιχτή κοιλιά. Σκεφτούμε. Εντάξει. Κάνε μια χαρή. Εδώ πετάξεις την μπάρα, άμα πετάξεις τα μαξιλάρια, να την κοιτάς. Δεν κάνει να την πίσω. Πάμε και εγώ και να την κρατήσω να είναι. Έχεις ακόμα 3 λεπτά. Γαμάει η ζώνη. Πάμε. Ωραίο. Ηρέμηση. Φτιάξεις μπάρα, μπράβο. Ανάσα καλή. Ναι ρε μάγκα, ναι. Ναι. Έλα. Μπράβο. Αυτό είναι. Εντάξει. Φτιάξω εγώ. Έλα. 20-17,5. 20, ό,τι είπες. Περίμενε. 5, ωραία. 1,5 λεπτό έχεις ακόμα σίγουρα, να ξέρεις. Περίμενε 5, ωραία. Έχεις 50 δεύτερα. 45.
40. Μισό λεπτό. Μη πεις τα άλλα. Κομπλέ. Οκ. Άμα βάλουμε 117, δεν θα βγει, 115.